Αυτό το power station δεν έχει app, δεν έχει Wi-Fi, δεν έχει καν Bluetooth. Και ξέρετε κάτι, αυτός είναι και ο λόγος που κατέληξα να μου αρέσει. Τι σας έχω? Είναι πεκρόν, πανελάκια φορητά, πολύ χρήσιμα, θα τα δείτε και τα ανοιχτά βέβαια. Και ένα power station. Μου ζήτησε η εταιρεία να το δούμε, γιατί όχι. Θα πούμε όλη την ιστορία πώς φτάσαμε εδώ. Πάμε μέσα. Να επισημάνω ότι το βίντεο δεν είναι sponsor, αλλά η Pecron μας προμήθευσε τον εξοπλισμό για να σας το δείξουμε. Αυτό το power station δεν έχει app, δεν έχει Wi-Fi, δεν έχει καν Bluetooth. Και ξέρετε κάτι, αυτός είναι και ο λόγος που κατέληξα να μου αρέσει. Γιατί αυτή η απλότητα του χαρίζει δύο πράγματα που τα έξυπνα αντίστοιχα δεν έχουν. Τρώει τη μισή ενέργεια στο ρελαντί, την λεγόμενη αυτοκατανάλωση, και με ένα κόλπο που θα σας δείξω προς το τέλος, που κανονικά κοστίζει ξεχωριστά, θα σας αρέσει και εσάς. Μείνετε μέχρι τέλος γι' αυτό, αξίζει. Μιλάμε για το Pecron E600 LFP, μια φορητή μπαταρία 614 βατόρες με inverter 1200W καθαρού ημιτόνου. Το LFP εδώ είναι σημαντικό, μιλάμε για τις μπαταρίες λιθίου σιδήρου φωσφόρου, 3.500 κύκλοι μέχρι να πέσει το 80%. Αν το φορτίζεις κάθε μέρα δηλαδή, μιλάμε για διάρκεια ζωής 10 χρόνια. Είναι ασφαλές και για μέσα στο σπίτι, δεν βγάζει καυσαέρες σαν μια γεννήτρια βενζίνης. Θα δουλέψει και στο μπαλκόνι σου και στο σαλόνι σου, και το καθαρό ημίτονο που βγάζει δεν φοβάσαι για λάπτοπ, κάμερες, ρούτερ, οτιδήποτε τέλος πάντων είναι ευαίσθητος εξοπλισμός. Ζυγίζει 9 κιλά, εντάξει. Δεν είναι κάτι, είναι πολύ μεταφερόμενο, βλέπεις έχει χερουλάκι, το παίρνεις μαζί σου όπου θέλεις. Είναι μια φορητή μονάδα, δεν κάνει για backup όλου του σπιτιού προφανώς, αλλά για κάμπινγκ, για μια έκτακτη ανάγκη, έπεσε το ρεύμα, έσβησε τα πάντα κτλ. Τέλειο. Είναι δηλαδή ρεύμα εκεί που δεν φτάνει η μπρίζα, εκεί που δεν υπάρχει ρεύμα ή όταν κοπεί το ρεύμα. Όχι για όλο το σπίτι είπαμε, αλλά θα σε καλύψει σε πάρα πολλά πράγματα με τα 1200W. Εδώ υπάρχει και ένα σχεδιαστικό σημείο που είναι πολύ σημαντικό να το καταλάβετε. Θέλω εγώ να το καταλάβετε, γιατί παίζει ρόλο και για μετά. Το E600 δεν έχει ενσωματωμένο φορτιστή ρεύματος. Όπως βλέπεις δεν παίρνει AC in πουθενά. Έχει μόνο μια είσοδο DC 10 ως 60V μέχρι 350W, από την οποία ισχύει το ρεύμα για όλα τα πράγματα. Είτε είναι από την πρίζα, είτε είναι από τον ήλιο, είτε είναι από το αυτοκίνητο. Για το ρεύμα σου δίνει ένα εξωτερικό τούβλο, που είναι στην ουσία ένα γενικό τροφοδοτικό 42V 5A, 210 περίπου βάτ δηλαδή. Έχει την ίδια λογική με ένα φορτιστή ηλεκτρικού ποδηλάτου, μάλιστα έχει και ανεμιστηράκι. Τι σημαίνει αυτό? Πλήρης φόρτιση από το ρεύμα, 2 ώρες και 20 λεπτά. Τάση εισόδου 110 με 240, που σημαίνει το πας όπου θες. Αλλάζει και το καλώδιο εισαγωγής του, άρα σε οποιαδήποτε μπρίζα θες. Βέβαια το θετικό ταυτόχρονα γίνεται και λίγο αρνητικό, γιατί έχεις άλλο ένα ακόμα πράγμα να κουβαλάς σε περίπτωση που το παίρνεις μαζί σου και δεν ξέρεις από τι θα φορτίζεις. Άμα έχεις αποφασίσει ότι θα φορτίζεις με κάποιον άλλο τρόπο και δεν θες ποτέ το AC, μπορείς να μην το πάρεις. Αυτό το τροφοδοτικό έχει και μια μπινιά προς το τέλος, είπαμε. Κρατήσου. Αρνητικό της μόνο μίας εισόδου για τη φόρτιση της συσκευής: δεν μπορείς να φορτίσεις ταυτόχρονα ή και εναλλακτικά χωρίς να κάνεις κάτι από, για παράδειγμα, δίκτυο και solar panel. Μεγάλο αρνητικό σε σχέση με άλλα. Ένα πρώτο ατού που δεν λένε από την εταιρεία, γιατί ίσως τους πληγώνει, αλλά είναι θετικό. Ακριβώς
το ότι δεν είναι έξυπνο, δεν είναι smart, είναι χαζό. Τα έξυπνα power stations, βλέπε EcoFlow, Blue Yeti, Anker κτλ. Κρατάνε συνέχεια αναμένο το wireless και το Bluetooth τους, κάτι που σημαίνει ότι για να μιλάνε σε αυτά τα app έχουν αυτοκατανάλωση παραπάνω. Υπάρχει ένα ghost current, το οποίο συνέχεια κρατάει αυτά τα πράγματα ανοιχτά. Το E600 δεν έχει αυτά τα features, άρα δεν έχει και αυτή την κατανάλωση. Η αυτοκατανάλωση αυτής της συσκευής είναι η μισή από τα υπόλοιπα έξυπνα της αγοράς. Το τίμημα βέβαια είναι ότι χάνεις το smart οτιδήποτε, δεν έχεις να το βλέπεις από κινητό, αλλά όταν πας ας πούμε για camping ή όταν έχει πέσει το ρεύμα στο σπίτι σου, πες μου εσύ αν το θέμα σου είναι να πιάσεις το κινητό να δεις πόσο τραβάει και από πού, ή απλά να του κρατήσει τη διπλάσια ώρα, γιατί στα ίδια λεφτά με αυτή τη μονάδα υπάρχει ας πούμε αυτό, το οποίο έχει ακριβώς τη μισή μπαταρία. Για την ακρίβεια λιγότερο από τη μισή μπαταρία. Διαλέγεις ό,τι θέλεις, δίνεις προτεραιότητα εκεί που εσύ θέλεις. Εγώ έχω την υποχρέωση να σε ειδοποιήσω και από εκεί και πέρα πράττεις όπως νομίζεις καλύτερα. Γιατί πράγμα λοιπόν είναι καταπληκτική αυτή η μονάδα Power Station. Για camping, για ένα van, το εξοχικό σου, μια εφεδρεία σε διακοπή της ΔΕΗ, να χρησιμοποιήσεις gear, οποιοδήποτε εργαλείο έξω από το σπίτι. Τώρα, για το αν σηκώνει ας πούμε ένα ψυγείο, την εκκίνηση ενός ψυγείου την αντέχει. Τραβάει 100-200 W ας πούμε ένα συνηθισμένο ψυγείο, τώρα για ένα κλάσμα δευτερολέπτου τραβάει πολύ περισσότερο, σε προειδοποιεί γι' αυτό ο κατασκευαστής, αλλά ένα κανονικό ψυγείο ελληνικό, όχι δίπορτα αμερικάνικα κτλ, κανονικά πρέπει να το τραβάει κανονικά. Τώρα, ποιο είναι το θέμα με το ψυγείο ας πούμε, γιατί πολλοί ενδιαφέρεστε γι' αυτό. Ένα ψυγείο έχει σχετικά μεγάλη κατανάλωση, που σημαίνει δεν έχεις πρόβλημα για να αντέχει ας πούμε με τη χρήση, πιθανότατα, έξαρταται το ψυγείο σου, αλλά το πραγματικό όριο δεν είναι η εκκίνηση, είναι η χωρητικότητα. Ένας ψυγιοκαταψύτης ας πούμε 2 μέτρα τρώει περίπου 1 κιλοβατόρα τη μέρα. Με τις 614 βατόρες από τις οποίες μπορεί να χρησιμοποιήσεις 522 περίπου, βγαίνει 8 με 12 ώρες ας πούμε. Δηλαδή μισή μέρα, ένα βράδυ. Άρα αν θες ψυγείο για πολυήμερη διακοπή, θες μεγαλύτερη μπαταρία ή κάποιο σοβαρό σύστημα για solar που να σου κρατάει, να σου γεμίζει την μπαταρία. Τώρα, με το πάνελ των 200W, το οποίο επίσης πουλάει η εταιρεία γύρω στα 250 ευρώ, εξαρτάται την προσφορά που θα πετύχεις. Είναι ένα αρκετά στιβαρό μετακινήσιμο πάνελ, το οποίο έχει στηρίγματα πίσω. Να πας να το στηρίξεις στον κήπο, θα στο στήσω μετά να το δεις. Με αυτό το πάνελ λοιπόν γεμίζει περίπου έως 200W σε 3-4 ώρες, δηλαδή θα σου γεμίσει όλη τη μονάδα. Έχει ενσωματωμένο MPPT, οπότε δεν θες έναν εξωτερικό ρυθμιστή φόρτισης, αλλά θα προσέξεις, γιατί αν προσθέσεις δύο τέτοια πάνελ σε σειρά, είναι 41 και 41 2C, είναι 82V πάνω από το όριο των 60V εισόδου που έχει το συγκεκριμένο μηχάνημα, άρα το κάψες. Εάν θες να βάλεις δύο μαζί για να φορτίζεις περισσότερο, βέβαια μέχρι 350W σου θυμίζω, μπορείς να βάλεις δύο παράλληλα. Τώρα, μαζί με τη μονάδα, εντάξει, και πέρα από τα υπέροχα καταπληκτικά χρήσιμα manual, θα στα δείξω στη συσκευασία, θα πάρεις πέρα από το φορτιστή που ήδη σου έδειξα, απαραίτητος για να φορτίσεις από το ρεύμα, λίγος πολύ τον περιλαμβάνουν όλοι οι κατασκευαστές. Κάτι που δεν θα πάρεις από όλους τους κατασκευαστές είναι αυτό το σακουλάκι, το οποίο μέσα έχει το φορτιστή για το ρεύμα, MC4 στο βίσμα φόρτισης του συγκεκριμένου μηχανήματος και φόρτιση από το αυτοκίνητο. Τι σημαίνει αυτό? Μόλις γλίτωσες άλλα 60 τουλάχιστον ευρώ σε άλλο κατασκευαστή. Τώρα άμα θέλεις βέβαια μπορείς να πάρεις και από άλλους, για τους άλλους, αλλά νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό ότι η Vectron αυτά τα βίσματα στα δίνει μαζί
δεν σε βάζει να ψάξεις, να τα βρεις. Μπορείς με το MC4 καλώδιό σου να πάρεις ένα οποιοδήποτε πάνελ εσένα σου αρέσει. Είπαμε μέχρι 60V ανοιχτό κύκλωμα. Και εντάξει, επειδή είμαστε στην Ελλάδα, υπολόγισε και ένα 10% πάνω. Δηλαδή, θα σου λέγα μην βάλεις πάνελ πάνω από 51V τάση ανοιχτή κυκλώματος. Κατά τα άλλα, όσα watt θέλεις, θα τραβήξει τα αμπέρ που θέλει. Πάντα σε λογικά όρια, εντάξει, μέχρι διπλάσια από ό,τι θα φανταζόσουν. Που σημαίνει ότι και χειμώνα και καλοκαίρι, ένα πάνελ ας πούμε των 500W θα σου γεμίζει σχεδόν στο maximum ανάλογα με την τοποθέτηση που θα κάνεις στο χώρο. Εναλλακτικά, επειδή μιλάμε για μια πλήρως φορητή συσκευή, παίρνεις αυτό εδώ το υπέροχο πάνελ, πολύ αποδοτικό, δεν είναι πάμφτινο, αν θυμάμαι καλά έχει γύρω στα 250. Εξαρτάται τι προσφορά θα πετύχεις, αν θα το πετύχεις μαζί σε μια καλή προσφορά. Το ίδιο το E600 κάνει κάτω από 300 ευρώ με τον κωδικό που θα βρεις εδώ από κάτω από το βίντεο via.sky.net πεκρών. Και τώρα το κόλπο που σου υποσχέθηκα. Στα χαρτιά το E600 γράφει ότι δεν υποστηρίζει τη λειτουργία UPS. Ακριβώς όμως επειδή δεν έχει διακόπτη μεταγωγής, γίνεται ένα από τα καλύτερα είδη UPS. Δεν ξέρω γιατί δεν το σκέφτηκαν. Βάζεις το τούβλο αυτό για input, AC από τη μία, DC από την άλλη, σε ένα MPPT φορτιστή των μπαταριών, έτσι, ξεχωριστό κύκλωμα, και έχει έναν εσωτερικό inverter που λειτουργεί συνέχεια ως παραγωγή από DC σε AC, πάλι ξεχωριστό κύκλωμα πάνω στις μπαταρίες. Τι είναι αυτό για όποιον δεν γνωρίζει? Είναι ένα πλήρες online UPS. Παλιά ήταν το Holy Grail των ανθρώπων της πληροφορικής. Σκεφτείτε, το φορτίο βγαίνει πάντα από τον inverter. Το ρεύμα του δικτύου δεν το αγγίζει ποτέ. Απλώς γεμίζει την μπαταρία μέσω του MPPT και του τούβλου. Όταν κοπεί το ρεύμα, ο inverter ενσωματωμένος δεν σταματάει ποτέ να παίρνει από την μπαταρία. 0 millisecond μεταγωγή. Τα έξυπνα power stations αντιθέτως, με UPS mode, είναι ουσιαστικά standby UPS. Έχουν μια μικρή ταχύτητα μεταγωγής, 10 millisecond, όταν πέφτει το ρεύμα. Αυτό εδώ στην πραγματικότητα δεν θα πέσει ποτέ. Δεν είναι ανώτερη κλάση προστασίας, χωρίς application, χωρίς καμία ρύθμιση, χωρίς τίποτα. Τώρα, ο κανόνας βέβαια είναι συγκεκριμένος. Το τούβλο πρέπει να δίνει περισσότερα από ό,τι τραβάμε. Δηλαδή, μέχρι περίπου 150W continuous συνεχόμενα, έχουμε ένα ατέρμονο UPS. Θα κρατήσει για πάντα. Άμα τραβάς παραπάνω, πάνω από 200W ή 200W ακριβώς, λόγω των απολειών, κάποια στιγμή θα σου τελειώσει. Τώρα, αν είναι κάτι το οποίο τραβάει λίγο περισσότερο, λίγο λιγότερο, λίγο περισσότερο, λίγο λιγότερο, θα πρέπει να το δοκιμάσεις. Παίζει να σου κάνει για πάντα, παίζει να ψοφάει κάποια στιγμή. Τώρα, τα αρνητικά. Αυτό το τούβλο είναι ένα τροφοδοτικό σχετικά απλό. Έχει ένα μυστήρα πάνω, θα κάνει θόρυβο, θα βγάζει ζέστη. Δεν ξέρω πόσο καλή κατασκευή είναι. Δεν ξέρω πόσο καιρό θα αντέξει για 24/7 λειτουργία, φόρτιση, εάν το βάλεις αυτό στην πρίζα. Αλλά μπορούμε πολύ απλά να το δοκιμάσουμε. Δεν μπορώ να σου πω τα μακροπρόθεσμα αποτελέσματα από τώρα στην αιωνιότητα, αλλά στη θεωρία, και επειδή αυτό το τροφοδοτικό στην ουσία το μόνο ιδιαίτερο που έχει είναι αυτό το βίσμα, το οποίο θα σου πω ακριβώς ποιο είναι, για να μην έχεις και την απορία, είναι GX16MF. GX16MF. Θα τα βάλω και στην περιγραφή για να μην τα ψάχνεις. Και μία λεπτομέρεια. Δεν θα πας στο site της Πεκρών να κατεβάσεις το manual. Θα σου δείξω το manual αυτό, τις σελίδες του εδώ στο βίντεο, σε κάποιο σημείο που βολεύει, στο μοντάζ, και θα διαβάσεις από αυτό, γιατί στο site τους υπάρχει από το παλιό μοντέλο το E600, το οποίο έχει διαφορετικά specs σε μερικά πράγματα.
Άρα, για να μην μπερδευτείς, από εδώ όλη την ενημέρωσή σου με τη μονάδα που πουλάνε τώρα, που στέλνουν τώρα. Τώρα, αυτό που σου είπα με το UPS, στο λέω εγώ, εντάξει, δεν το διαφημίζει η εταιρεία, που σημαίνει ότι αν δεν σου δουλέψει έτσι όπως σου λέω εγώ και έτσι όπως το δοκίμασα, μην πας να του ζητήσεις τα ρέστα, δεν το διαφημίζουν, σου λένε δεν κάνει για UPS, εγώ σου βρήκα αυτή τη λύση και με τη λογική στέκει. Με τη δοκιμή στέκει, άρα θεωρητικά στέκει. Δεν το έχω δοκιμάσει μήνες, δεν μπορώ να σου πω με σιγουριά, μπορώ να σου πω όμως ότι στο δικό μου πείραμα δούλεψε, στη δικιά μου λογική είναι πολύ καλή ιδέα. Δεν είναι για αυτός ο λόγος για τον οποίο θα το αγοράσεις αυτό το μηχάνημα, είναι κάτι έξτρα όμως, σε περίπτωση που θέλεις να το χρησιμοποιείς, π.χ. για να έχεις σούπερ σταθερή μια μπρίζα στο σπίτι σου, τι να σου πω τώρα, ένα ασύρματο, ένα οτιδήποτε τέτοιο, ένα λάπτοπ, το λάπτοπ έχει και το δικό του τροφοδοτικό. Ένα PC που δεν σε πειράζει να το σβήσεις όταν φύγεις ή κάτι τέτοιο, θα σου δουλέψει. Εάν το PC σου δεν είναι κάτι τρελό με κάποια τρελή κάρτα γραφικών και τραβάει 300 W όλη την ώρα, εντάξει, προφανώς δεν χρειάζεται να το πω αυτό. Θα σε σώσει πάντως σε περίπτωση που έχεις πάρα πολύ κακό δίκτυο στο σπίτι σου, για αυτές τις περίεργες ώρες της ημέρας. Νομίζω ότι και μόνο που θα απομονώσεις και το ρίσκο σου μετά θα είναι να καεί αυτό το τούβλο και όχι το πεκρόν, το κυρίως, ή ακόμα χειρότερα η συσκευή που θα βάλεις πάνω σε αυτό, νομίζω είναι λύση. Σκέψου το. Λοιπόν, άλλες λεπτομέρειες. Εγγύηση, επιστροφές, reality check, όπως για όλα τα μηχανήματα. Την εταιρεία τη συγκεκριμένη την είχα αποκλείσει από το κανάλι, όπως ουσιαστικά θα αποκλείσω και άλλες, να ξέρεις στο μέλλον, γιατί ήρθε σε επαφή μαζί μου, παρότι είχα ένα link για αυτή την εταιρεία κάτω στο description, στην περιγραφή του βίντεο δηλαδή, ήρθε κάποιος θεατής του καναλιού και μου είπε ότι έχει φοβερό πρόβλημα με την εταιρεία, ουσιαστικά παρέλαβε χαλασμένο ένα μηχάνημα, άργησε ίσως να το δηλώσει, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς την ιστορία, αλλά δεν του το αλλάξανε. Πήγαινε έλα, κάποια στιγμή του λένε στείλ το μας. Να ξέρεις ότι αυτές οι συσκευές, επειδή περιλαμβάνουν μέσα μπαταρία, δεν είναι τόσο απλές να τις στείλεις εσύ. Άρα και είχε και πρόβλημα και ο ίδιος και δεν ήθελε να αναλάβει αυτό το κόστος και να περιμένει να του γυρίσουν τα λεφτά. Για ένα χρόνο παρεμπιπτόντως η εταιρεία καλύπτει και τα έξοδα αποστολής φυσικά και τα έξοδα για να το στείλεις πίσω στην περίπτωση που χαλάσει. Σημαντικό. Εντάξει. Δηλαδή είσαι πλήρως καλυμμένος σε αυτό. Αυτό όμως δεν συνέβη με τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Δεν θέλω να πω το όνομά του γιατί δεν ξέρω αν θέλει να το πω. Παρότι επικοινώνησε και με άλλους φίλους YouTuber, δεν του δώσανε κάποια λύση, παρότι προσπάθησαν να τον βοηθήσουν. Εγώ αυτό που έκανα, καλός, κακός, δεν ξέρω, κρίνε το όπως θέλεις και δεν πάω να το παίξω ούτε ηθικός ούτε καλύτερος. Έτσι. Εγώ αυτό που έκανα ήταν επιτόπου να απομακρύνω οποιοδήποτε link της εταιρείας από τα βίντεο του καναλιού, μέχρι και εφόσον δώσουν μια λύση στο συγκεκριμένο άνθρωπο. Η λύση δόθηκε, δεν ήταν ανέμακτη η επικοινωνία για να βρεθεί η λύση, δόθηκε. Με διαβεβαίωσαν ότι από τώρα και στο εξής, οποιοδήποτε έχει τέτοιου είδους πρόβλημα στο μέλλον, η μεταφορική που θα έχουν για την Ελλάδα θα μπορεί να έρθει να παραλάβει το προϊόν που θα χαλάσει μέσα στον ένα χρόνο που σας λέω ότι καλύπτει αυτή η εγγύηση. Για τα 5 χρόνια και αυτά πρέπει να το στείλετε με δικά σας έξοδα και κουλουπού. 5 χρόνια έχουν παρεπτόντως αυτή η εταιρεία στα μεγάλα μοντέλα. Λοιπόν, θα διαβάσετε αναλυτικά σε κάθε μοντέλο την εγγύηση που δίνουν ή αν έχετε απορία θα μου γράψετε εδώ από κάτω στα comments και θα σας πω εγώ και τι καλύπτει και πώς το καλύπτει και πότε. Δυστυχώς ξέρω πολλές λεπτομέρειες για πολλά πράγματα, θα τα συζητήσουμε σε άλλα βίντεο ή σε άλλες εταιρείες. Δόθηκε η λύση, ο άνθρωπος έχει πίσω τα χρήματά του γιατί δεν ήθελε να λάβει μηχάνημα την κατάσταση, γιατί έχασε την εμπιστοσύνη του στη συγκεκριμένη εταιρεία με το συγκεκριμένο μοντέλο που είχε επιλέξει και με τον τρόπο που δεν επιλύθηκε τέλος πάντων το θέμα του στην αρχή. Από τη στιγμή που έγινε αυτό και κάλυψαν πλήρως τους ανθρώπους του καναλιού,
τους θεατές δεν έχω λόγο πλέον να μην τους διαφημίζω. Είναι επιτήρηση, όπως είναι όλες οι εταιρείες, πρέπει να ξέρεις, όσο με αφορά. Και όσον αφορά επίσης τις άλλες εταιρείες, γνωστές και άγνωστες, να ξέρεις ότι εδώ θα αποφεύγω να μιλάω με συγκεκριμένες εταιρείες. Θα σου λέω πάρε, ξέρω εγώ, ένα μηχάνημα που βγάζει 600 W, πάρε, έχει καθαρό ημιτόνιο, δεν έχει. Μπορείς να με ρωτήσεις για όποιο μηχάνημα θες εδώ από κάτω στα comments. Δεν θα κάνω όμως διαφήμιση για αυτούς τη στιγμή που δεν είναι διατεθειμένοι. Όπως έκανε η Pecron καλή ώρα προς τιμήν της, τη συσκευή εδώ, να τη δούμε, να την πιάσουμε, να δούμε το πραγματικό manual, να δούμε τα καλώδια που συμπεριλαμβάνονται, τι ποιότητας είναι, να δούμε το panel, το solar panel τους, πώς δουλεύει, αν δουλεύει, αν είναι μετακινήσιμο. Κάποια πράγματα πρέπει, αν δεν το πιάσεις το μηχάνημα στα χέρια σου, διάβασε όσα site θέλεις. Δεν καταλαβαίνεις αν είναι καλό ή δεν είναι. Αυτή είναι η δικιά μου η άποψη. Άρα και εγώ θα περιορίσω το πόσο θα ασχολούμαι με τις υπόλοιπες εταιρείες που δεν θέλουν να ασχοληθούν με εσένα μέσω εμού. Νομίζω είμαι κατανοητός. Παρ' όλα αυτά, επειδή προφανώς είμαι του χώρου, προφανώς ασχολούμαι, προφανώς διαβάζω και μπορώ να είμαι ένα δεύτερο ζευγάρι μάτια για σένα, μπορείς να με ρωτήσεις για όποια εταιρεία, όποιο μηχάνημα θες. Προφανώς, έτσι. Κανένα πρόβλημα. Και ο ίδιος έχω και άλλες εταιρείες. Έχω και πράγματα αγορασμένα με τα δικά μου χρήματα. Επίσης, όσον αφορά την εγγύηση, ο φορτιστής και το πάνελ δεν καλύπτονται από την ίδια extended εγγύηση, την όποια είναι στην καθεμία. Θα διαβάσεις αναλυτικά στην καθεμία. Λοιπόν, έχεις 30 μέρες δικαίωμα επιστροφής σε σχέση με τις 14 που κανονικά δίνει ο νόμος για απολύσεις από απόσταση. Έχετε και αυτό υπόψη σου, δες βιντεάκι που έρχεται κάποια άλλη στιγμή. Και κατακλείδα, για ποιον είναι αυτό το υπέροχο μηχάνημα? Και το λέω υπέροχο γιατί είναι υπέροχα χαζό αλλά και υπέροχο ταυτόχρονα. Αν θέλεις αυτονομία μερικών ωρών και την ποινιά που σου είπα, χάνοντας τη δυνατότητα smart application κτλ, είναι μια φοβερή value λύση. Περιλαμβάνει όλα τα κατάλληλα καλώδια για να μην χρειαστεί να αγοράσεις εσύ, να μην ξοδέψεις περισσότερα. Με κάτω από 300 ευρώ κρατάς ένα καλό μέρος των συσκευών σου εν λειτουργία, σε περίπτωση ανάγκης. Πας ένα ταξιδάκι, το βάζεις στο αυτοκίνητο, έχεις κάποιον να το φορτίζεις. Καταπληκτικό. Θα δεις και άλλα βίντεο στο Almost Villager σχετικά με αυτή τη χρήση που εμείς κάνουμε με αυτήν εδώ τη μονάδα. Γιατί χρησιμοποιούμε αυτά που μας στέλνουν. Ό,τι δεν χρησιμοποιείτε φεύγει και πάει σε εσάς, αν με αφήνει ο κατασκευαστής. Γράψτε στο κανάλι για τα μελλοντικά. Θα δούμε πράγματα που θα έρθουν προς εσάς, εάν και εφόσον οι εταιρείες το επιτρέψουν. Τι θα δούμε τώρα σε αυτή τη δοκιμή? Είμαστε σε mode online UPS. Φορτίζουμε με 200 W. Καταναλώνουμε μόλις 6 W με αυτή τη λάμπα. Και όπως σας έταξα, βλέπεις τη λάμπα, βλέπεις το τέτοιο, τραβάς την είσοδο. Είδες εσύ καμία μεταγωγή? Όταν ξανάρθει το ρεύμα, ξαναγεμίζουμε κανονικά, το MPPT βρίσκει. Κανένα θέμα. Ίδια δοκιμή με την πρίζα. Τραβάω από την πρίζα δηλαδή το τροφοδοτικό να κόψει. Καμία μεταγωγή. Ξαναβάζουμε την πρίζα. Ξαναξεκινάει η φόρτιση. Καμία μεταγωγή. Μισή βλάχη, όπως λάχη.
Ούτε η εταιρεία δεν το έχει σκεφτεί. Και θα με ρωτήσεις τώρα, μηχανήματα αντέχει, τα 1000 W που λέει ισχύουν? Πάμε να δούμε. Καταρχάς το βγάζουμε τελείως από τη φόρτιση για να μην πούμε ότι για καλά τραβάει κάτι από εκεί, αν και σας είπα δεν υπάρχει ταυτόχρονη με bypass και τα λοιπά. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τώρα ότι 55% φόρτιση και έχουμε 0 κατανάλωση, δεν φορτίζει και έχουμε και καλά 3 ώρες και 33 ώρες με την αυτοκατανάλωση που έχει τη δικιά του και μόνο που είναι το AC πάνω στο 55%. Λοιπόν, πάμε με ένα σεσουάρ, το οποίο φυσικά δεν είναι το προσωπευτικό δείγμα εδώ. 400 W πολύ άνετα. Μεγάλη σκάλα με μυστήρα 800 W. Και μεγάλη σκάλα, 1600 W, το πέταξε εκτός. Overcurrent. Λοιπόν, πάμε ξανά. Τώρα θα τα αφήσουμε στην μεγάλη σκάλα ανεμιστήρα, αλλά μικρή στο τέτοιο, για έως τα 900 W. Και θα προσθέσουμε και ένα τρυπάνι, το οποίο είναι μοτέρ και τραβάει απότομα. Να φτιάξουμε μερικά peak load. Ό,τι είναι κάτω από τα 1200 W δεν έχει κανένα πρόβλημα. Πάμε λίγο και ξανά στο τέτοιο. Ναι, με το που πάμε στα 1600 W περίπου το πετάει έξω. Λογικό. Πάμε σχετικά εύκολα κοντά στα 1500, 1300, κάπου εκεί. Όλη μέρα και όλη νύχτα νομίζω ότι στα 1200 W δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα. Άμα πάμε παραπάνω, στα 1200 W κανένα θέμα. Πάνω από τα 1200 W και πολύ κοντά, σχετικά στα 1600, το βλέπουμε να το πετάει έξω ακόμα και με ομικό φορτίο από ένα πιστολάκι. Έτσι. Αλλά αυτά, όπως είδατε, εκεί στα 1200, όση ώρα και να το άφησα, Black & Decker και μαζί ομικό φορτίο, δεν είχαμε κάποιο θέμα. Mission completed. 9 κιλά. Όχι ότι και πέσει και τόσο ρόλο. Και 6, 15 περίπου κιλά. 2 μέτρα, να αυτό που με ενοχλεί, κάτσε να στο δείξω κιόλας. Δηλαδή, και γιατί θα αφαιρέσω έναν ήλιο από αυτό. Βλέπεις, για μια χαζομάρα τώρα. Ενώ κατά τα άλλα, ας πούμε, το άλλο δεν έχει το αντίστοιχο θέμα. Αυτό είναι quality control θέμα. Τέλος πάντων, κατά τα άλλα μια χαρά είναι, έτσι μην λέμε πλακείς. Βλέπεις, κλείνει παντού. Λοιπόν, και απολαυστικά. Ανοίγουμε. Έχει πολλές μεθόδους στήριξης. Δηλαδή, και θα εξηγηθώ. Με τα ποδαράκια του αυτά. Ή αλλιώς, εδώ στις άκρες έχει τρύπες. Έτσι. Για να το δέσεις όπου θες, όπου σε βολεύει. Να μην πετάξει, ας πούμε, σε κανένα μπαλκόνι, σε κανένα, ξέρω εγώ, πάνω από το τροχόσπιτο.
Λοιπόν, και εδώ έχει θέση. Βάζουμε και το δικό του το καλώδιο που είστε μαζί. Και έχει και αυτό το καλώδιο. Τι να σου πω τώρα. Κάτσε να το δούμε κανονικά. 2, 4, 5 μέτρα. Για να το συνδέσεις. Άρα μπορείς να έχεις απόσταση 5 μέτρα με το δικό του καλώδιο, γιατί μπορεί να πάρεις και επέκταση. Το καλύτερο είναι να το συνδέσετε πριν το βάλετε στον ήλιο παρεμπιπτόντως. Τώρα, ας πούμε, και χωρίς ιδανική τοποθέτηση, 150 W βγάζει στη φόρτιση. Τώρα με την ιδανική τοποθέτηση στην ιδανική ώρα της ημέρας, πιστεύω ότι βγάζει και αυτά που ισχυρίζεται, δηλαδή τα 200 W. Απλά να θυμόσαστε ότι είναι 41,4 V η τάση ανοιχτού κυκλώματος, άρα δεν μπορείτε να βάλετε δύο σε σειρά και πάνω σε αυτό το μηχάνημα, γιατί θα το κάψετε. Είναι μέχρι 60 V, μόνο δύο παράλληλα και θα γεμίσετε μέχρι με 350 W. Πάντως θα υποστηρίζει μια χαρά, δύο μαζί παράλληλα σίγουρα θα δουλέψει. Και είναι IP67, που σημαίνει ότι κανένα πρόβλημα να τα αφήσετε έξω στη βροχή. Εντάξει, δεν το βουτάμε στο νερό, έτσι, δεν το αφήνουμε σε μια λίμνη μέσα, αλλά είναι πλήρως αδιάβροχο. Σχετικά με το Pecron E600 λοιπόν έχουμε στα θετικά είναι η σχέση τιμής απόδοσης, όπου τα 614 βατόρες και τα 1200 βατ συνεχή που μπορεί να βγάζει κοστίζουν κάτω από 300 €, ειδικά με τον κωδικό που θα βρεις εδώ από κάτω στην περιγραφή, ενώ σε άλλες μάρκες ας πούμε μπορεί να χρειαστεί να πληρώσεις μπορεί και τα διπλά για τα ίδια χαρακτηριστικά. Φυσικά οι LiFePO4 μπαταρίες που σου εγγυούνται 3.500 κύκλους, δηλαδή εύκολα 10 χρόνια ζωής. Η χαμηλή αυτοκατανάλωση, ακριβώς επειδή δεν έχει αυτά τα smart features. Η λειτουργία που ανακαλύψαμε και σου έδειξα με το online, εισαγωγικά πάντα UPS, έτσι με το εξωτερικό τούβλο, σου θυμίζω μέχρι 200 W maximum, εγώ θα σου λέγα κάτι μέχρι 150, μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτή τη λειτουργία. Καθαρό ημιτόνιο και φυσικά βγάζει USB-C 100 W με power delivery, οπότε είναι περίπου για όλες τις συσκευές, στα laptops κτλ. Και μεγάλο επίσης θετικό και για την τιμή και για τη βολικότητα, ότι περιλαμβάνει όλα τα βασικά καλώδια μαζί στη συσκευασία για να το φορτίσει είτε από το αυτοκίνητο είτε από οποιοδήποτε ουσιαστικά ηλιακό πάνελ που βγάζει MC4. Στα αρνητικά τώρα θα πω ότι μέτρια ποιότητα πλαστικών, εντάξει είναι αυτό η αίσθηση, ουσιαστικά δεν είναι ότι προσέχεις και κάτι, απλά σε σχέση με άλλα που έχω πιάσει, ο εξωτερικός φορτιστής που πραγματικά κάνει θόρυβο και βγάζει κάποια σχετική ζέστη με τον ανεμιστήρα του, όπου φορτίζει και με σχετικά χαμηλά watt, άρα και παίρνει και 3,5 ώρες για να γεμίσει η συσκευή. Αν την έχει ξεχάσει δηλαδή αφόρτιστη, ειδικά με το inverter της ανοιχτή και με την αυτοκατανάλωση να το έχει μηδενίσει, θα κάνεις πολλή ώρα για να ξεκινήσεις να το πάρεις μαζί σου να κάνεις τη δουλειά σου, ή θα περιμένεις πολλή ώρα για να φορτίσει αρκετά για να κάνεις τη δουλειά σου. Άρα πάντα αποθηκεύουμε πάνω από 50%, έτσι. Και άλλο αρνητικό για κάποιους είναι ότι δεν είναι καθόλου smart, δεν έχει δηλαδή κάποιο app, που είναι και το τίμημα της χαμηλής αυτοκατανάλωσης που αναφέραμε. Κάποιοι θα το δουν θετικό, κάποιοι αρνητικό, εξαρτάται από σένα. Λοιπόν, και το άλλο που είναι αρκετά σημαντικό είναι ότι έχει εγγύηση μόνο 2 χρόνια, που είναι το ελάχιστο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κάποιοι ανταγωνιστές προσφέρουν και 5 χρόνια. Θα του δώσω 3,5 στα 5 ήλιους και ελπίζω σε πιο σύγχρονα, πιο μεγάλα μοντέλα που θα πάρουν πιθανότητα κάποια καλύτερη ακόμα βαθμολογία, σίγουρα και λόγω τιμής και από άλλα features που δεν έχουν αυτά τα μικρότερα. Σχετικά τώρα με τα φορητά ηλιακά πάνελ, τα αναδιπλούμενα, τα Pecron PV200, μου άφησαν αρκετά καλή εντύπωση, έχουν πολύ καλή τιμή για φορητό πάνελ 200 W, γύρω στα 250 €, με την έκπτωση ίσως να σου βγει και λίγο λιγότερο. Σε άλλες μάρκες θα το βρεις και 350 €. Είναι μια όμορφη κατασκευή. Είναι IP67, αντέχει δηλαδή σκόνη και βροχή και τα πάντα. Μπορεί να το βρεις έξω, κανένα πρόβλημα. Και έχει και πολλούς τρόπους στήριξης και χρήσης. Έχει κάτι κρίκους στην άκρη, μπορείς να περάσεις
κρίκους στις γωνίες δηλαδή και να το απλώσεις ώστε να μην φεύγει, να το βάλεις πάνω σε ένα τροχόσπιτο ή κάτι τέτοιο, ή σε μπαλκόνι, να το κρεμάσεις κτλ. Στα αρνητικά θα έλεγα ότι έχει μια μέτρια συνολικά συναρμογή, δηλαδή όχι ότι δεν το θεωρώ ότι είναι ευαίσθητο, σίγουρα αν το στηρίξει θα το στηρίξει σωστά, αν το βάλει σε μπαλκόνια κτλ. Απλά ας πούμε τα κλειψάκια που έχει για να δένεται αυτό το χαρτονένιο που είναι για τη στήριξη, το σκληρό αυτό, δεν είναι και ακριβώς η συναρμογή του, δεν κλειδώνει έτσι με ασφάλεια να πεις ότι δεν θα ανοίξει ποτέ. Οπότε από αυτό θα το αφαιρέσω εγώ έναν ήλιο και θα σου βάλω 4 στα 5. Πολύ καλή προσπάθεια πάντως από την Background σε αυτά. Καλή σύσταση για αγορά. Εγώ είμαι πάντα εδώ, να με ρωτήσεις ό,τι θέλεις, κάτω στα comments, να κοιτάξω κάτι περισσότερο, να σου απαντήσω σε κάποια απορία σου, να σου δείξω κάτι που δεν σου έδειξα. Νομίζω είμαστε καλυμμένοι. Τα λέμε στο επόμενο.